Για σήμερα παίζουμε survival games μαζί με τον Στάθη. Ναι, ακριβώς αυτό. Αυτό παίζεται. Λοιπόν, παίζουμε στο Hypixel. Αχα. Ωραία, ξεκινάμε. Τι kit θα πάρεις? Λέω να πάρω. Εγώ θα πάρω fight, πάρε εσύ για να... Πάρε armory για να τρώμε. Για κάποιο λόγο τα πάω καλά με τα chest και παίρνω chest αρκετά. Στα τελευταία παιχνίδια που παίζω. Θα πάρω Fisherman. Γιατί? Δεν ξέρω. Οκ, εντάξει. Εγώ παιδιά θα αρχίσω το record από το επόμενο παιχνίδι. Επειδή τώρα δεν πρόλαβα. Έλα πάμε, έχω πάρει ένα Angry Wooden Sword. OMG. Ακολούθα με. Κάτσε. Όντως. Πού είσαι? Εδώ κρύβομαι, έλα πίσω. Γύρνα πίσω. Χάνας. Μου έρχεται μία, μου έρχεται. Άραξε. Ξέρω καλό παιδί. Ωπα ρε. Για ελάτε ρε. Ελάτε. Πάμε. Απαγορεύεται το team. Ναι, αλλά ναι, γιατί αυτή δεν είναι team νομίζω. Δεν Έλα, είναι πάμε. team, μόνο εμείς είμαστε team. Έλα. Χώθηκα. Ρε βλάκα. Κάτσε, έρχομαι. Πάει. Πεθάνω. Ουφ. Βλάκα πεθαίνω. Κάλυψέ με. Πάρε food τώρα και μην μιλάς. Αχ, τι ωραία που ήταν η Ελλάδα. Θα περιμένουμε μέχρι να κάνεις regeneration. Ναι, όντως. 4 και 4. 4. Ωραία, και ψάξε γύρω-γύρω. Σε πόσο κάνουν refill τα chest? Γιατί κάνουν refill. Ναι, Όχι, εδώ έχει άρρος. 12 άρρος. έχω bow. Αλήθεια. Ναι, heavily Έλα bow. πίσω. Να σου δώσω άρρο. Τα ρέστα. Να, βλέπεις. Σε 3 λεπτά. Παίζει να έχει πράγματα. Να κάνουμε enchant. Έχεις level. Ούτε καν. Εγώ έχω μισό. Ρε, έλα λίγο, θα έρθουμε σε λίγο, γιατί ξέρω εγώ ρε φίλε. Ωραία, εσύ ψάξει γύρω-γύρω για chest, εγώ καμπερώνομαι εδώ, εντάξει. Ναι. Εγώ κάθομαι εδώ, κοιτάω. Chest. Κοιτάω γύρω-γύρω. Βρήκα stone axe, θες. Έχω wooden sword, το ίδιο είναι. Δεν είναι. Τι είναι, πιο καλό? Όχι. Κόβει 4 εμένα. Ναι, αλλά είναι stone. Βάου. Φίλε, είμαστε πολύ χάλια. Γιατί σιγά μου ρώτα κάνω refill τα chest, θα σου πω ότι... Ναι. Σε πόσο? Σε 2 λεπτά. Ρε, λέει the bleach star. Βρήκα ένα τσεστάκι. Μπλε. Εκεί θα έχει chest. Ωραία, έχει armor. Σου έχω μποτούλες, τις θες? Ναι. Βλέπεις no team is allowed on solo maps. Ναι. Εμείς δεν κάνουμε team. Απλά δεν σκοτωνόμαστε. Ναι, απλά είμαστε φίλοι και απλά δεν σκοτώνουμε μόνο τον άλλον. Τα λάβατε, αυτό δεν είναι team, αυτό είναι ομάδα. Σε 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα. Και σε 10 δευτερόλεπτα. Άντε σε λέω θα παίξουμε και team deathmatch, νομίζω πιθανά αρκετά καλό. Έλα, δώσε μου μπότες. Μου είπες ότι... Θες μπότες, ναι. Έλα, πάρε. Εδώ έχει μανιτάρι. Εγώ... θέλω για να φτιάξω σούπα.
Να έχεις το καφέ το μανιτάρι. Όχι, νομίζω ότι έχεις. Λοιπόν, πω καλά έχουμε να πάρουμε Diamond Sword. Τέλεια, τα ονειρεύουμε. Γίνεται σε 30 δευτερόλεπτα. No, dude. I want to drink surprise of the... Πω, μας νοιάζει. Μπράβο φίλε, πήγες στην τουαλέτα μόνος σου, μπράβο. Συγχαρητήρια. Είσαι gamer. Και... 5, 4... όχι ρε φίλε, όχι. Όχι ρε φίλε, δεν τον είπα ούτε. Τόσο κοντά. Καλά, έλα πάμε και βρέσουμε καινούργια και θα αργήσω και εγώ το βίντεο. Άρε παιδιά, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε. Εγώ το είχα ακούσει, οπότε θα ακούσουμε πώς ξεκινά στα βίντεο. Πάμε στο Κουτουλουλάν. Κουτουλουλάν. Λοιπόν, εγώ θα αρχίσω. Πήγες εσύ και ήρθα και εγώ να έχουμε κάνει πάρτι. Ναι. Εσύ άρχισε να ακούσουμε εμείς πώς κάνεις στην αρχή του βίντεο σου. Οκ. Έλα, Γεια σας gamers. Σήμερα θα παίζουμε στο τρίτο νομίζω επεισόδιο Hypixel. Κατάλαβε, έτσι το αρχίζει το βίντεο του, γιορτάζει. Ναι. Γιορτάζουμε. Το τρίτο επεισόδιο Hypixel. Και τους 10 subs. Παιδιά, θέλουμε και εμείς 100 subs. Οπότε προσπαθήστε άμα θέλετε. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe, like στο κανάλι, τα πάντα τι μπορείτε κάντε. Να και share. Να ξέρω, όχι μην το κάνετε. Κάντε το και share για να έχουμε πιο πολλά. Δεν μου άρεσε. Και κάνα comment, βάλτε αν θέλετε να συμμετέχετε και σε κάνα βίντεο. Ναι, άμα θέλετε. Βγήκε, εσύ μου φαίνεται. Όχι, δεν βγήκα, είμαι δίπλα σου. Δεν σε βλέπω. Τέσπα. I like jury. Dying. Ναι. Χάλια start. Χάλια. Τίποτα δεν πήρα. Πάμε να φύγουμε. Έλα από πίσω, από πίσω. Έλα. Δεν βλέπω τίποτα. Περίμενε ρε. Δεξιά. Αυτόν εδώ θα το σκοτώσω. Κοίτα. Τσέκα. Άντε, γεια. Εγώ το σκοτώνω. Ωραίο σου. Έλα. Τον έχω. Έλα. Όχι, κάνε. Όχι. Με το χέρι. Ναι, fail. Άρε παιδιά, τι ήταν αυτό. Ναι, παιδιά, fail. Ο πρώτος γύρος, τα λέμε στο δεύτερο γύρο. Λοιπόν, άντε μπες ένα παιχνίδι. Εγώ, παιδιά, κάνω και μοντάζ στα βίντεο. Τα κάνω pause. Ναι, ο Πέτρος δεν το κάνει. Παιδιά, πρέπει να μαθαίνετε πώς συμπεριφερόμαστε στα βίντεο, γι' αυτό δεν τα κάνω μοντάζ. Αλλά αν θέλετε, πείτε μου στα comments να κάνω μοντάζ. Δεν είναι κάτι για μένα, για σας, εντάξει, κάνω τα πάντα. Εντάξει, δηλαδή, πεθαίνω. Κάτσε. Στην ίδια πίστα μπήκες, ρε. Γεια σας, gamers. Έτσι κάνει την αρχή του Στάθης. Ναι, επειδή έγινε ένα fail με το βίντεο. Και τελικά, ναι. Περιμένε, μην μιλάς καθόλου. Εντάξει, δεν μιλάω. Ακούτε τι μου λέει, παιδιά. Τώρα μίλα. Μιλάω. Δεν μιλάς. Μιλάω. Δεν μιλάς. Ξεκινάμε. Ναι, το ξέρω. Λοιπόν, Γεια σας, gamers. Ρε, χαμένος, ακούω τον εαυτό μου. Δεν πειράζει. Θες να ακούγεσαι στο βίντεο ή όχι. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να ακούγομαι 2 φορές το δικό μου βίντεο, οπότε... Ναι, θες.
Δεν θέλω, θα ακούγουμε 2 φορές. Θες. Χαμήλωσε το λίγο. Τώρα. Οπ, πουμ, παμ, εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Ναι ρε, έλα πάμε. Πίσω, πίσω. Εδώ. Να περιμένουμε εδώ. Αυτό. Αλλά νομίζω πως Έχει sexy punch. Άστον να φύγει, άστον. Καλά φάτο. Εγώ θα περιμένω να κάνουν refill τα chest. εγώ θα πάρω αυτό. Θέλω τα sexy punch. Κάποιος πέταξε ένα καπελούδι. Έτσι ρε φίλε. Έρχεσαι. Τζουμ. Έρχεσαι. Όχι, με γεννηγόνος. Έρχομαι στα τσέστα, προστάτεψέ μου. Ναι, θα πάρω kit fight. Οχα. Ναι, σου λέω έρχομαι στα τσέστα, προστάτεψέ μου, είναι σαν εδώ πίσω μου. Νάτος. Βοήθαμε. Μου πέταξε poison.